Στην ουσία, ανάγκη για τη δημιουργία αυτού του προγράμματος, hardware και software, της κατασκευής ας πούμε, έγινε γιατί κάναμε διανύσματα και έπρεπε κάπως να απεικονίσουμε τα διανύσματα στον υπολογιστή για να γίνεται πιο σύντομα η διαδικασία. Γιατί σχεδιαστικά απαιτεί πολύ χρόνο. Οπότε κατασκευάσα αυτό το προγραμματάκι. Ώστε να μπορεί ο χρήστης με ποτενσιόμετρα να εισάγει τα δεδομένα. Εδώ πρόκειται για διανυσματική ανάλυση, διανύσματα δηλαδή με τα οποία απεικονίζουμε διάφορα μεγέθη όπως την τάση και το ρεύμα στην ηλεκτρολογία. Και με αυτόν τον τρόπο ο σκοπός είναι πάντα να βρούμε τελικά διανύσματα. Έχουμε δηλαδή κάποια διανύσματα και πρέπει να βρούμε κάποια τελικά. Ξέρουμε, ας πούμε, πώς είναι η τάση, περισσότερο μας νοιάζει η απεικόνιση. Αμέσως μετά ρυθμίζουμε την τιμή του ιότα, του ρεύματος δηλαδή. Και βλέπουμε ότι ανάλογα ποσά, με μια αναλογία που έχει η πτώση τάσης, όσο μεγαλώνει το ρεύμα, τόσο μεγαλώνει και η πτώση τάσης. Τα δύο διανύσματα, οι συνιστώσεις της πτώσης τάσης. Αμέσως μετά αλλάζει η γωνία. 0 για ομικό, εδώ πέρα έχουμε το χωρητικό φορτίο, απεικόνιση, και εδώ απεικόνιση του παγωγικού φορτίου. Οπότε για να βρούμε την τελική τάση εισόδου, γιατί πηγαίνουμε αντίστροφα, ρυθμίζουμε τη γωνία της, το μέτρο της. Άρα αυτή είναι η σχηματική απεικόνιση ενός χωρητικού φορτίου. Και με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να υπολογίσουμε τη γωνία της VS, της τάσης εισόδου δηλαδή, για να δούμε τη συμπεριφορά του κυκλώματος. Το κύκλωμα μπορεί να είναι και ομικό, 0 γωνία του ιότα, η τάση και το ρεύμα είναι συμφασικά, έχουν 0 γωνία μεταξύ τους. Άρα για να βρούμε τη VS αλλάζουμε το μέτρο της και την γωνία και τη γωνία της. Και η τελευταία περίπτωση είναι το παγωγικό φορτίο. Εδώ στη γραμμή μεταφοράς λέμε ότι έχουμε παγωγικό φορτίο, απεικονίζεται με αυτόν τον τρόπο. Η σχηματική αναπαράσταση μας ενδιαφέρει, το τονίζω. Οπότε ρυθμίζουμε και το VS. Και αυτό είναι ένα σχέδιο το οποίο θα μας έπαιρνε στο χαρτί τουλάχιστον μισή ώρα να το σχεδιάσουμε και τρισδιάστατο που χρειάζεται. Και επί 3 για τις 3 φάσεις. Θα ρίξουμε μια ματιά και στο εσωτερικό του, γιατί, να δούμε λίγο τι περιλαμβάνει. Ξέχασα να τονίσω, να αναφέρω ότι η κατασκευή της πλακέτας έγινε γιατί υπάρχει μελλοντική προοπτική τα δεδομένα ρεύμα, τάση κλπ. Να εισαχθούν ηλεκτρονικά μέσα στο μικροκοντρόλερ. Με λίγα λόγια, θα παίρνουμε μετρήσεις με καλώδια, με τις μετρήσεις τις πραγματικές από τον πάγκο εργασίας. Θα χαράζονται αυτόματα διανύσματα.